Ο καθαρισμός ή βαθύς καθαρισμός προσώπου είναι σήμερα η πιο γνωστή και απαραίτητη περιποίηση προσώπου και πολλές φορές και του σώματος, στην πλάτη, στο στέρνο και στους βραχίονες, όταν στο δέρμα των περιοχών αυτών υπάρχει επιπλέον λιπαρότητα, σπυράκια ή ακμή. Ο καθαρισμός είναι μία από τις πρώτες περιποίησεις της αισθητικής, η αναγκαιότητα του οποίου προέκυψε από τη λιπαρότητα του δέρματος, από την παρουσία ακμοειδών καταστάσεων και ιδιαίτερα όταν στο δέρμα κυριαρχούν φαγέσορες, μαύρα στίγματα δηλαδή. Αυτό επιστημονικά ονομάζουμε φαγεσορική ακμή. Ο καθαρισμός δίνει πολύ καλά αποτελέσματα, όχι μόνο στα λιπαρά και ακνεϊκά δέρματα, αλλά και σε όλες τις καταστάσεις και τύπους δέρματος. Τα καλά αποτελέσματα του καθαρισμού αύξησε τη φήμη του και έγινε η πιο δημοφιλής περιποίηση για τις επόμενες δεκαετίες μέχρι σήμερα. Όλες οι περιποίησεις ξεκινούν με έναν καλό καθαρισμό που γίνεται από τα έμπειρα χέρια αισθητικού κοσμητολόγου, πάντα με τη βοήθεια του βαποζών ή βαπέρ ή ατμόλουτρου προσώπου. Το πρώτο άτμολουτρο προσώπου, γύρω στα 1950, ήταν μια κλειστή σφαιρική καμπίνα, όπου έμπαινε το πρόσωπο στο άνοιγμά της. Η αισθητικός άνοιγε το μηχάνημα 10 λεπτά πριν τοποθετηθεί το πρόσωπο. Ο ατμός γέμιζε την καμπίνα και για 15 με 20 λεπτά η επισκέπτρια πελάτησα καθόταν σε επαφή με αυτό. Υπήρχε ένας δεύτερος κλειστός χώρος, όπου έμπαινε το νερό σε ειδικό δοχείο προς εξάτμιση. Το ατμόλουτρο, βαπέρ, ήταν σε μια σταθερή βάση με ροδάκια για να μετακινείται εύκολα. Ήταν κλειστοφοβικό, αλλά εκείνη την εποχή οι άνθρωποι ήταν πολύ πιο υπομονετικοί. Από το 1960 και μετά το μοντέλο στα ατμόλουτρα άλλαξε. Αυτά τώρα έχουν ένα πόδι για να τα κρατάει όρθια, ένα μακρύ λαιμό που στο πάνω μέρος του έχει ένα ακροφύσιο που εκπέμπει τον ατμό, φυσώντας τον στο πρόσωπο του επισκέπτη πελάτη. Αυτό το μοντέλο κυριαρχεί μέχρι σήμερα. Κάθε δεκαετία παρατηρούνται βελτιώσεις σε τεχνικά θέματα, π.χ. πού θα μπαίνει το νερό, σε τι είδους δοχείο, πώς είναι σχεδιασμένα τα καλώδια, τα σωληνάκια που οδηγούν το νερό και άλλα. Από το 1980 και μετά προσθέθηκε η εξαγωγή όζοντος παράλληλα με τον ατμό ή μόνο ατμός χωρίς όζον. Από το 2000 και μετά τα ατμόλουτρα υποχωρούν σταδιακά και αντικαθίσταται από κοσμητικά προϊόντα που περιέχουν ένζημα ή οξέα για τη διάνοιξη των πόρων. Τα πλεονεκτήματα των προϊόντων είναι αρκετά σε σύγκριση με τα ατμόλουτρα. Λειτουργούν στο δέρμα ομοιόμορφα αλλά και επιλεκτικά. Έχουν σχετικά γρήγορη δράση. Γίνεται οικονομία στο χώρο εφόσον δεν υπάρχει ατμόλουτρο. Η αμφισβήτηση των ατμόλουτρων προσώπου ξεκίνησε από Αμερικανούς ερευνητές, οι οποίοι βρήκαν στους σωλήνες των συσκευών αυτών πολλούς μικροοργανισμούς, οι οποίοι αναπτύσσονται σε μόνιμα υγρό περιβάλλον, όπως το εσωτερικό των σωληνών των ατμόλουτρων. Η αμφισβήτηση αυτή συνέπεσε με την ανάπτυξη της τεχνολογίας στην κοσμητολογία, οπότε η σύγχρονη αισθητική έχει στα χέρια της αξιόπιστα προϊόντα με ασφαλή και αρατολιτική δράση. Στο επόμενο βίντεο θα παρουσιάσουμε μηχανήματα που χρησιμοποιούνται για καθαρισμό.